Γεια σας παιδιά, X εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Όπως βλέπετε έχω κάποια items μαζί μου. Θα κάνουμε ένα υπόγειο σπίτι. Στο προηγούμενο βίντεο βασικά είχα πει ότι θα έφτιαχνα σπίτι. Ναι, δεν θα ανέβει το προηγούμενο βίντεο επειδή κάτι έγινε και διαγράφτηκε. Και μετά δεν φαινόταν τίποτα. Και αφού δεν γινόταν τίποτα, δηλαδή δεν μπορούσε να ανεβεί, θα αρχίσουμε σαν το πρώτο βίντεο από εδώ. Ή θα ανεβεί πρώτο βίντεο, επεισόδιο 1, αλλά δεν ξέρω αν θα γίνει σε επεισόδια. Θα βάλω ένα σχόλιο κάτω που θα μου γράψετε, που θα γράψω να συνεχίσω και ένα από κάτω να μην συνεχίσω. Και θα βάλετε like ή στο να συνεχίσω ή όποιο πάρει τα περισσότερα like θα νικήσει. Θα έχει τα περισσότερα, πώς να σας το πω. Θα γίνει σειρά. Ή θα γίνει ή δεν θα γίνει. Και όπως σας είπα θα να κάνω ένα υπόγειο σπίτι. Και δεν έχω και τα καλύτερα edit επειδή τα κάνω από το τηλέφωνο μου. Άρα μη πείτε τίποτα για τα edit, δεν φταίω εγώ για τα edit, είναι από το τηλέφωνο μου. Και περιμένω λίγο να ξημερώσει για να πάμε να φτιάξουμε το σπίτι. Πολύ ωραία. Creeper απέναντι, ας φτιάξουμε λίγο το inventory μας. Εδώ να βάλουμε το σπαθί, το pickaxe, το τσεκούρι, το shovel, το torch, το stone και το dirt. Αυτά τα φτιάξα κατά λάθος, δεν τα φτιάξα επίτηδες. Κάτι άλλο, ναι. Στο προηγούμενο βίντεο έσκαβα κοντά σε θάλασσα. Και ξαφνικά καθώς ήθελα να φτάσω σε ένα σημείο κάπου, πήγα ξαφνικά, εγώ πήγα να το φτιάχνα ωραία και ξαφνικά αρχίζουν και μου μπαίνουν νερά μέσα. Ο βλάκας, εγώ δεν το είχα σκεφτεί ότι θα μου μπαίνουν μέσα νερά, και έγινε αυτό που έγινε. Κοντάρτε εδώ έτσι να γίνει. Και μπήκαν μέσα νερά, βασικά τώρα δεν έχει το έκλεισα, αλλά η τρύπα υπάρχει ακόμα, έχω βγάλει τα torches και όλα τα άλλα. Και από ό,τι φαίνεται εδώ που είμαι υπάρχουν πάρα πολλές πηγές. Είναι μία εδώ, μία λίγο κοντά στο spawn. Εκεί που έκανα spawn που πήγα να φτιάξω άλλο υπόγειο σπίτι, πάλι βρήκα σπηλιά. Και sorry που έχω να κάνω τόσο πολύ καιρό βίντεο. Αυτό το είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο, αλλά χίλια συγγνώμη που έχω να τραβήξω τόσο πολύ βίντεο. Τόσο πολύ καιρό βίντεο. Πάρα πολύ ωραία φάση. Και εκεί σκέφτομαι ένα δεντρόσπιτο. Δηλαδή μέχρι να φτιαχτεί, δηλαδή τώρα που θα κάνουμε τις ανακαινήσεις στο Minecraft, τις δίθεν ανακαινήσεις, λέω να μένω σε δεντρόσπιτο. Και να μην διαλυθεί. Από κάτω μην είναι ένα ζόμπι βέβαια. Και αρχίζω και φοβάμαι μην διαλυθεί και μετά πέσει. Και μόλις έπεσα. Βοήθεια! Εχτερινός Ταρζάν. Άρε γαμούτι μου. Το μπλοκ εδώ και σωνόμαστε. Αυτό το καλό το μπλοκ.
Μπράβο σου, Μπλοκ, που έσωσες τον X-Chris. Και θα κάνουμε από εδώ μια σκάλα για να μπορούμε να περνάμε. Καλά, ένα εδώ μέρος για να μην μας πετυχαίνουν και τα σκέλετον. Θα κάνω αυτό, δηλαδή άμα με πετύχουν να μην μπες από κάτω και μετά με κυνηγάνε τα ζόμπις και τα creeper. Και πιστεύω να το έχω στο σωστό ήχο και να μ' ακούτε καθαρά. Όχι, μέχρι εδώ. Θα γίνουμε πιο προσεκτικοί τώρα, θα είμαστε σε όλα προσεκτικοί. Στην κάθε μας κίνηση. Γαμημένο ζόμπι! Τι σου! Που δεν έχεις βασικά. Μαλακισμένο. Που θες να με σκοτώσεις κιόλας. Μπράβο σας, καλά, Μπλοκ. Σώσατε για μία ακόμα φορά τον X-Chris που είναι με 3 hearts. Πολύ ωραία. Αυτό εδώ το μέρος να το θυμόμαστε, θα είναι το εναέριο φρούριο. Αυτό θα είναι το εναέριο φρούριό μας, να ξέρετε. Βασικά θα το συνεχίσω εδώ και θα βάλω εκεί ένα μπλοκ. Αυτό θα είναι το εναέριο φρούριο, να θυμόμαστε. Δηλαδή όποτε χρειαζόμαστε βοήθεια θα ερχόμαστε εδώ. Και για αρχή αυτό θα είναι το σπίτι μας. Να το κλείσουμε και στην πύλη. Φτάσαμε εδώ πολύ ωραία. Και θα γίνει κάτι τέτοιο, κάτι πάρα πολύ ωραίο. Και δεν θέλω να αλλάζω συνεχώς τα items. Ας βγάλουμε το εδώ. Σας αφήσω και το μπλοκ, γιατί νομίζω να αφήσουμε το τελευταίο μπλοκ. Αρχίζει και διαλύεται το δέντρο. Και πάμε να φτιάξουμε το νέο μας σπίτι. Μετά το βράδυ θα φτιάχνουμε το εναέριο και το πρωί το κανονικό. Και σκέφτομαι να το αρχίσω κάπου να μην έχει σπηλιά κοντά, γιατί θα πέσουμε στη σπηλιά μετά απευθείας. Ας το αρχίσουμε εδώ, μου φαίνεται καλό. Δεν θα κάνω τέτοια, πώς το λένε, πώς να το πω. Πρώτα να πω να σκοτώσω πρόβατα και ζάνε. Όσοι είχαν στα καινούργια update του Minecraft, τώρα το πρόβατο βγάζει τροφή, ναι. Το πρόβατο, ναι, έχει τροφή. Όσοι το είχαν, λέω παλιά, γιατί το παλιό δεν είχε τροφή, δηλαδή σας έλυνε μόνο το wool. Και πάμε γρήγορα να σκοτώσουμε κάτι. Να, δηλαδή εδώ το είχα σκάψει, αυτό γενικά θα ήταν το πρώτο μέρος που θα έκανα, αλλά δεν βγήκε. Μετά πήγα να το έκανα μετά από πιο εκεί και δεν έγινε, και το νησί που ήταν να φτιάξω. Ωραία, να ζω. Πες να μας δώσει λίγη σάπια σάρκα. Είμαι 2 χιτάκια περίπου, άμα με χτυπήσει, ή
ή 2 ή 3 χιτάκια εκεί είναι. Και γι' αυτό πρέπει γρήγορα να βρω τροφή. Και από ό,τι φαίνεται, αντί να φτιάχνουμε το σπίτι, θα προσπαθούμε να βρούμε τροφή. Α, ωραία. Δωρεάν τροφή. Πρόβατο, έλα πίσω. Θέλω να σε μαχαιρώσω. Έλα πίσω, πρόβατο. Να το είδατε, μας δίνει τώρα τροφή. Να μου δώσει την πανοπλία σου, καθιστά. Κατά πρέπει να σε βγάλω έξω από εδώ. Για κάποιο λόγο δεν παίρνει φωτιά. Νομίζω ότι στο κανονικό Minecraft παίρνει φωτιά, αλλά εντάξει, δείτε. Τι εννοώ. Η πιστολή το εμποδίζει. Εντάξει. Παντελόνι! Παντελόνι! Και πάει με τη στολή μου. Μου δώσες φαΐ. Μου δώσες φαΐ. Δεν γέμισε όμως η τροφή. Θέλουμε να βρούμε άλλο ένα με δύο. Άλλα 2 με 3 ζόμπις και λίγα πρόβατα για να μπορούμε να φτιάξουμε κρεβάτι. Και πάμε στην εναέρια βάση τώρα. Αγελάδα! Δύο χιτάκια είναι. Έλα πίσω, μωρή. Έλα. Τι μου έδωσες? Πολύ ωραία τροφή. Τώρα, πού είναι το εναέριο κάστρο μας? Ωραία, από εκεί είναι. Ωραία, και εμείς είμαστε κάπου εδώ. Ωραία, τα βρήκαμε όλα. Και ας προχωρήσουμε στα επόμενα 4 vlogs βάθος. Να τα μετράω. Είμαστε στο πρώτο, στο δεύτερο επίπεδο που θέλω, για να μην είναι τόσο έξω από τη γη και έχει το τέτοιο, και να μπορώ να σκάψω και blocks πάνω ψηλά. Να μην είναι δηλαδή στα 2 με 3 blocks, να είναι στα 4 blocks ή στα 5, και αυτό ήταν το τελευταίο block που σκάβω. Και αφού είμαι εδώ, βάζω τα torch και είναι εδώ. Το φούρνο, επειδή μου αρέσει να τον έχω μέσα στη γη, θα τον έχω μέσα στη γη. Δεν μου αρέσει ποτέ να είναι έξω από τη γη. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, άμα πάλι δεν σας άρεσε κάντε πάλι like. Και ένα subscribe για να βοηθάτε το κανάλι τώρα που έχουμε λίγες εγγραφές. Και ευχαριστώ πάρα πολύ, περίπου τους 20 συνδρομητές που έχουμε
στο κανάλι. Και μακάρι να συνεχίσω αυτή τη σειρά. Αυτό ήταν το βίντεο και γεια σας.